Ένα ζευγάρι νεαρών Βρετανών ιατροδικαστών αποφασίζει να γιορτάσει την αποφύτισή του με ένα ταξίδι στο κοσμοπολίτικο Παρίσι. Ενώ όλα κυλούν φυσιολογικά σε μία βραδινή έξοδο παράλληλα από τα διάσημα νερά του ποταμού Σικουάνα, αντιλαμβάνονται σε ένα από τα πολυσύχναστα εστιατόρια της πόλης μία παράξενη εικόνα. Ένας νεαρός σεφ νεκρός με ένα χυμένο ποτήρι καφέ δίπλα του. Το ταξίδι τους μετατρέπεται σε εφιάλτη μιας και βρίσκονται μπλεγμένοι σε ένα αλόκοτο μυστήριο θανάτου. Ποιος είναι ο δολοφόνος που κρύβεται πίσω από τη δολοφονία του διάσημου σεφ και ιδιοκτήτη του εστιατορίου? Ποια τα κίνητρά του? Ποιος είναι ο άνθρωπος κλειδί που θα λύσει το γρίφο? Ένα συγκλονιστικό ταξιδιωτικό αστυνομικό μυθιστόρημα του συγγραφέα των εκδόσεων Φυλάτος, Ηλιόπουλου Αριστίδη, που θα σας καθυλώσει. Στη μάχη μεταξύ της αλήθειας και της δικαιοσύνης θα επικρατήσει το μίσος και η εκδίκηση. Πικρή γεύση θανάτου. Αποκτήστε το μέσω της σελίδας του e-shop των εκδόσεων Φυλάτος ή τηλεφωνικά στο 2310 821622. Επίσης μπορείτε να το παραγγείλετε σε όλα τα βιβλιοπωλεία της Ελλάδας και της Κύπρου κατόπιν παραγγελίας. Γιατί κάθε ταξίδι μπορεί να κρύβει ένα μυστήριο που περιμένει να το ανακαλύψεις.